την επίσπευση της υλοποίησης του σχεδιασμού για την υπογραφή νέων αμυντικών συμφωνιών που θα συμβάλλουν στο σχεδιασμό ουσιαστικά της νέας ενεργειακής πολιτικής στην νοτιοανατολική Μεσόγειο, εξήγηλε ο Πάνος Καμένος μετά τη συνάντηση που είχε με τον Αμερικανό ομόλογο του. Ο Έλληνας Υπουργός έκανε λόγο για ενίσχυση της τριμερούς συνεργασίας Ελλάδας-Κύπρου-Ισραήλ με τη συμμετοχή των ΗΠΑ. Επιτάπητο στέθηκε και το ζήτημα της ενίσχυσης της αμερικανικής στρατιωτικής παρουσίας στην Ελλάδα με τον James Mattis να δηλώνει. Here today, there's an open door for us. We have a close relationship. Really, what it shows is the high, very high levels of trust and transparency between us. And in that regard, we are always open to working with our NATO ally, Greece, on how we position our forces there in Europe. But this is a matter, a sovereign matter for Greece and the United States, and we'll work it out, as always, work it out together. Από την πλευρά του, ο Έλληνας Υπουργός Άμυνας Πάνος Καμένος έστειλε σαφές μήνυμα και στην Άγκυρα. Θεωρώ ότι έχει συμφέρον και η Τουρκία να αντιληφθεί ότι με την Ελλάδα πρέπει να ζήσει ειρηνικά. Από εκεί και πέρα ξέρει καλά ότι όποιος αμφισβητεί την ελληνική κυριαρχία θα πάρει άμεσα τις πιο σκληρή απάντηση που υπάρχει. Είναι η δεύτερη συνάντηση των δύο ανδρών στο Πεντάγωνο τα τελευταία τρία χρόνια.